Είναι δίπλα μας, είναι μέσα στην κοινωνία που ζούμε. Υπάρχει αδυναμία από μια μεγάλη μερίδα των συμπολιτών μας να καλύψουν βασικές ενεργειακές ανάγκες στο σπίτι τους. Φαινόμενα, μικρά παιδιά τώρα κάνουν και τηλεεργασία λόγω του κορονοϊού από το σπίτι, τηλεεκπαίδευση καλύτερα, το θέσουμε σωστό του όρο, αναγκάζονται να μένουν στο σπίτι. Νομίζω ότι δεν είναι και κοινωνικά ορθή η εικόνα να βλέπουμε παιδιά να αναγκάζονται να φοράνε χοντρά ρούχα απλά μόνο και μόνο για να ζεσταθούν. Το χαμηλό εισόδημα, το υψηλό κόστος της ενέργειας και η μειωμένη ενεργειακή απόδοση και θωράκιση των κτηρίων μας, αυτά τα τρία είναι η βάση του προβλήματος. Πετρέλαιο και φυσικό αέριο χρησιμοποιούνται ως κύρια πηγή θέρμανσης από τα περισσότερα νοικοκυριά. Πολλοί ωστόσο εξακολουθούν να θερμαίνονται με ξυλόσομπες, καθώς αποδεικνύεται ένας οικονομικότερος τρόπος για να ζεσταθούν. Εντυπωσιακό είναι ότι υπάρχει ακόμα 9% των συμπολιτών μας οι οποίοι ζεσταίνονται ακόμα με σόμπες και με ξύλα. Η εικόνα της τελευταίας δεκαετίας, ατυχήματα μέσα από φωτιές, μαγκάλια, να έχουμε και θανάτους, είναι ίσως μια προσβλητική, αν μου τρέπετε αυτή την έκφραση, εικόνα για την κοινωνία και πρέπει να λυθεί ως πρόβλημα. Το φαινόμενο είναι υπαρκτό και σε πολλές χώρες στην Ευρώπη, αφού σύμφωνα με μελέτη του Ευρωπαϊκού Ινστιτούτου Απόδοσης Κτηρίων, ο αριθμός των ενεργειακά φτωχών πολιτών κυμαίνεται από 50 έως 125 εκατομμύρια. Στην Ελλάδα, το φαινόμενο της ενεργειακής ένδυας βρίσκει τις ρίζες του και στην γερασμένη κτηριακή υποδομή. Παλιά κτίρια με κακή ή και ανύπαρκτη μόνωση αναπόφευκτα καταναλώνουν πολύ περισσότερη ενέργεια, το οποίο φέρει επιπτώσεις και στις τσέπες των καταναλωτών. Το πρόβλημα είναι ότι έχουμε ένα γυρασμένο κτηριακό απόθεμα στη χώρα μας. Τα σπίτια δεν είναι σωστά θωρακισμένα. Τα πιστοποιητικά που έχουν βγει την τελευταία δεκαετία και από τα στατιστικά του Υπουργείου Περιβάλλοντος αυτό ακριβώς δείχνουν. Σύμφωνα με την ετήσια έκθεση του Υπουργείου Περιβάλλοντος για τις ενεργειακές επιθεωρήσεις κτηρίων, από το έτος 2011 μέχρι και το έτος 2019 έχουν εκδοθεί συνολικά πάνω από 1,8 εκατομμύρια πιστοποιητικά ενεργειακής απόδοσης κτηρίων. Όσα πιστοποιητικά εκδόθηκαν μόνο για το 2019 έδειξαν πως σχεδόν το 67% των κτηρίων κατοικιών ανήκει στην τελευταία ενεργειακή κατηγορία ΕΙ, που αποτελεί τη χαμηλότερη στην κλίμακα της ενεργειακής απόδοσης. Μόλις το 26,81% αυτών κατατάσσεται στην κατηγορία ΓΔ και μόλις το 6,36% στις πρώτες κατηγορίες υψηλής ενεργειακής απόδοσης. Αντίστοιχα μεγάλα είναι τα ποσοστά και στα εμπορικά και βιομηχανικά κτίρια, καθώς μεγαλύτερο ποσοστό αυτών κατατάσσεται επίσης στην τελευταία ενεργειακή κατηγορία, το 40,99% στην κατηγορία ΓΔ και μόλις το 3,52% στην κατηγορία ΑΒ. Εξαίρεση αποτελούν τα νεόδμητα κτίρια που έχουν ανακαινιστεί, καθώς σε συντριπτικό ποσοστό της τάξης του 97% ανήκουν στις πρώτες κατηγορίες ενεργειακής κλάσης. Στο πλαίσιο της ενεργειακής αναβάθμισης του οικιακού κτηριακού τομέα, από τις αρχές Νοεμβρίου τρέχει επίσημα και το πρόγραμμα Εξοικονομώ Αυτονομώ για ένα έξυπνο σπίτι, το οποίο προσφέρει επιδότηση μέχρι 85% του κόστους των επενδύσεων για εξοικονόμηση ενέργειας σε κατοικίες. Κάποιος ο οποίος θα κάνει κάποιες αρκετές παρεμβάσεις σε ένα κτίριο, στο σπίτι του, είναι δεδομένο ότι θα πετύχει εξοικονόμηση ενέργειας πάνω από 70-80%. Η καλύτερη ενέργεια θα είναι αυτή που δεν θα καταναλώσουμε, να τη σώσουμε και μέσα από αυτό ουσιαστικά θα σώσουμε και τους πόρους του περιβάλλοντος. Οι παρεμβάσεις που εξασφαλίζουν τη μεγαλύτερη εξοικονόμηση ενέργειας με τη μικρότερη δαπάνη είναι η μόνωση, η αναβάθμιση του συστήματος θέρμανσης και η αντικατάσταση των κουφωμάτων, οι οποίες εντάσσονται και στο πρόγραμμα Εξοικονομώ Αυτονομώ. Λοιπόν, παραμένουμε στο θέμα. Θα μιλήσουμε με τον